Αγαπητοί αναγνώστες του theartofcrime.gr και τηλεθεατές του The Art of Crime Web TV, σήμερα έχουμε τη μεγάλη τιμή να φιλοξενούμαστε στο Ίδρυμα Μαραγκοπούλου από την ομότιμη καθηγήτρια εγκληματολογίας, κυρία Αλίκη Ιωτοπούλου Μαραγκοπούλου. Κυρία Μαραγκοπούλου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δεχτήκατε. Έχουμε έρθει εδώ με την Ιωάννα Τεγουσέτη, με τον Βαγγέλη τον Χαϊνά, υποψήφιο διδάκτορ του Παντίου Πανεπιστημίου, μου Φώτης ο Σπυρόπουλος, αρχισυντάκτης του The Art of Crime. Και στις κάμερες είναι ο Μιχάλης ο Μαυρομούστακος και ο Άρης ο Λεχουρίτης. Κύριε Μαραγκοπούλου, θα μας παραχωρήσει μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη σε μια ιστορική στιγμή, πιστεύουμε, για το περιοδικό μας. Κυρία Μαραγκοπούλου, είναι αδιαμφισβήτητη η σταθερή και ανεκτήμητη συμβολή σας τόσο στον τομέα των επιστημών κατά του εγκλήματος, όσο και στον τομέα των δικαιωμάτων του ανθρώπου. Ποιοι ήταν οι βαθύτεροι λόγοι για να ασχοληθείτε με αυτά τα επιστημονικά πεδία? Τι σας κέντρισε το ενδιαφέρον? Θα σας πω ότι όταν τελείωσα το γυμνάσιο, το λύκειο, εταλαντεύτηκα πάρα πολύ μεταξύ φυσικής και μάλιστα πυρηνικής φυσικής και νομικής. Είχα συναίσθηση ότι η πυρηνική φυσική τότε ήταν σε μια καμπή η οποία θα έφερε σε ανατροπή το παν ό,τι αφορά τη φυσική, η πυρηνική φυσική ειδικά, και με ενδιέφερε η έρευνα. Όμως, στο τέλος του πολέμου, βγήκαμε κατεστραμμένη η οικογένειά μου και όλα, και εγώ είχα πάθει φυματίωση στην κατοχή και δεν μπορούσα, δεν ήταν δυνατόν να πάω στο εξωτερικό για να σπουδάσω φυσική πυρηνική που με ενδιέφερε ως έρευνα, και εδώ δεν υπήρχε τότε τίποτα. Γι' αυτό κατευθύνθηκα στα νομικά και από τα νομικά πήρα την πλέον κοινωνικά τον πλέον κοινωνικά ενδιαφέροντα κλάδο που είναι η εγκληματολογία, η οποία μετέχει και της κοινωνιολογίας, όπως ξέρετε, και όχι μόνο, αλλά και της ψυχολογίας και γενικά όλων των επιστημών που μελετάνε τον άνθρωπο, πώς φτάνει στο έγκλημα, για ποιους λόγους και πώς μπορεί επομένως και να αντιμετωπιστεί. Και μελετάνε δηλαδή το έγκλημα αφενός μεν ως κοινωνικό φαινόμενο, αφετέρου ως δράση ενός συγκεκριμένου ανθρώπου, και τα δύο. Και ως κοινωνικό φαινόμενο γενικό, και πώς ο Α έφτασε στο έγκλημα, γιατί όλοι ανήκουμε στην ίδια κοινωνία. Ένας φτάνει στο έγκλημα, άλλος δεν φτάνει. Πρώτο είναι η κοινωνικό φαινόμενο, δεύτερο φαινόμενο ατομικό του καθενός, ο εγκληματίας άνθρωπο. Οφείλω να πω ότι σε αυτή τη δεύτερη επιλογή μου συνετέλεσε πάρα πολύ ο πατέρας μου, ο οποίος ήταν ποινικολόγος και αυτός καθηγητής και φιλόσοφος. Ο πατέρας μου είχε τεράστια μόρφωση. Είχε, μπορώ να σας πω, τις γνώσεις της εποχής του, όλες. Και έχει γράψει και βιβλία φιλοσοφικά. Με απέτρεπε από το να σπουδάσω νομικά. Δεν με όθησε να σπουδάσω. Εν τούτης όμως τα ενδιαφέροντα τα οποία μου εγέννησε με τη δική του δράση με όθησαν, και αν θέλετε και το DNA, το οποίο πήρα θέλοντας και μη από το οικογενειακό περιβάλλον, με όθησαν προς τα εκεί και δεν μετάνιωσα, διότι ο κλάδος μας είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον. Κυρία Ιωτοπούλου Μαραγκοπούλου, είναι γνωστό ότι έχετε κάνει παραδόσεις μαθημάτων μέσα στις φυλακές. Θα ήθελα, σας παρακαλώ, να μας μιλήσετε για τη σημαντική αυτή πρωτοβουλία και για τις εμπειρίες που αποκομίσατε. Οφείλω να πω ότι από όσες σπουδές έκανα στην εγκληματολογία, τον πιο ενδιαφέροντα καθηγητή μου βρήκα, ο πιο ενδιαφέρον μάλλον καθηγητής μου βρήκα ότι ήταν ο Μπενίνιο Ντι Τούλιο, ο οποίος άλλωστε όταν εγώ σπούδαζα μεταπτυχιακά, δηλαδή το 51-52 μέχρι 53, έκασα 2 χρόνια στην Italia, στη Scuola di Perfezionamento in Diritto Penale e Criminologia,
την οποία είχε ιδρύσει ο Ενρίκο Φέρι. Ο πατέρας μου ήταν μαθητής του Ενρίκο Φέρι και εγώ του Μπενίνιο ντι Τούλιο. Λοιπόν, σε αυτή τη σχολή λοιπόν ο Μπενίνιο ντι Τούλιο έκανε στα μεταπτυχιακά, μιλάω τώρα, τα μαθήματά του μέσα στις φυλακές. Ούτε μία φορά δεν έκανε παράδοση ο Μπενίνιο ντι Τούλιο ή στην αίθουσα του Πανεπιστημίου. Ούτε μία φορά. Περιττό να σας πω ότι στις φυλακές Ρετζίνα Τσέλη της Ρώμης τον είχαν όλοι περιπολού και ο σεβασμός του οποίου έχερε δεν μπορεί να μετρηθεί. Ούτε οι διευθυντές φυλακών, ούτε όλοι οι ειδικοί της Ιταλίας, ούτε όλη η αστυνομία δεν είχε τη δυνατότητα να επηρεάσει μέσα στις φυλακές όσο ο Μπενίνιο ντι Τούλιο, ο οποίος είχε ένα πάρα πολύ απλό και ήπιο ήθος και ο οποίος άρχιζε, για τον οποίο είχε διαρρυθμίσει η φυλακή ειδικό αμφιθέατρο, πρόχειρο, όχι ποιος ξέρει τι, όχι, μικρό αμφιθέατρο, στο οποίο γινόταν τα μαθήματα. Τα μαθήματά του συνίσταντο στην εξέταση συγκεκριμένων ανθρώπων, εγκληματιών, τους οποίους αποκαλούσε όλους και έτσι άρχιζε το μάθημα «Κάρο φιλιόλο, αγαπητό μου παιδί». Λοιπόν, από εκεί και πέρα το τι έβγαζε από καθένα όσον αφορά τις θεωρίες της εγκληματολογίας, πώς λειτουργήσαν στο συγκεκριμένο άνθρωπο και από κοινωνιολογική άποψη και από ψυχολογική, αλλά και γενικά από τις γενικές συνθήκες που είχε ο καθένας, τι αποτέλεσμα μπορεί να βγει αναλόγως με τη μεταχείριση και τις συνθήκες της ζωής και τις περιπέτειες που έζησε. Δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτά τα μαθήματα, ούτε με τον Μπενίνιο ντι Τούλιο. Λοιπόν, πράγματι έκανα με πολλούς νεωτερισμούς εγώ και στην τρόπο της διδασκαλίας και στην θεωρία της εγκληματολογίας. Όσον αφορά τον τρόπο της διδασκαλίας, πρώτον απ' όλα, όπως σας είπα, εχώρισα την εγκληματολογία από τα νομικά. Την κατέταξα, έπρεπε σε κάποιο τμήμα να την κατατάξω στην κοινωνιολογία. Δεύτερο, έκανα ένα μέρος των μαθημάτων μου στις φυλακές απάνω σε συγκεκριμένους ανθρώπους, εγκληματίσαντες ανθρώπους. Λοιπόν, πρώτα έκανα μια βαριασιόν από τον Μπενίνιο ντι Τούλιο. Έκανα πρώτα τα θεωρητικά μαθήματα στο πανεπιστήμιο, στο Πάντιο, και ύστερα έκαναμε εξέταση κάθε εγκληματία που επέλεγα από τα ντοσιέ τους πριν ως ιδιαιτέρως ενδιαφέροντα, για να δούμε πώς λειτουργήσαν αυτές οι θεωρίες, ποια κυρίως είναι εκείνη η οποία καλύπτει ή διαψεύδεται από τις συγκεκριμένους ακατηγορουμένους τους υποδίκους, άλλοι ήταν υπόδικοι, άλλοι ήταν κατάδικοι ήδη, τους οποίους εξέτασα. Ουδέποτε τους ερώτησα εάν έχουν κάνει το έγκλημα ή όχι, εφόσον ήταν υπόδικοι. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω πώς κρίνετε την κατάσταση της αντιγκληματικής πολιτικής από την οπτική των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Θα σας πω αμέσως. Ευχαριστώ. Εγώ γενικά βρίσκω ότι δεν είναι ικανοποιητική. Δηλαδή θεωρώ ότι στην πράξη πάσχει ο τρόπος μεταχείρισης των εγκληματούντων από πολλές απόψεις. Η δική μου αρχή και θεωρία είναι ότι ολόκληρη η αντιεγκληματική πολιτική, όπως κάθε πολιτική η οποία αφορά κοινωνικά προβλήματα,
πρέπει να εμπνέεται από τις αρχές των δικαιωμάτων του ανθρώπου. Πρέπει να σας πω επίσης ότι τα δικαιώματα του ανθρώπου δεν είναι όπως ήταν άλλοτε, την εποχή του πατέρα μου ας πούμε. Τότε μια χώρα είχε κάποια δικαιώματα του ανθρώπου σύμφωνα με το σύνταγμά της. Υπήρχαν και είχαν προηγηθεί κάτι διακηρύξεις, εθνικές πάλι, η γαλλική, αμερικάνικη και ούτω καθεξής. Αλλά τώρα έχουμε πλέον ένα ολόκληρο σύστημα αρχών και κανόνων δικαιωμάτων του ανθρώπου, για πρώτη φορά διεθνώς αναγνωρισμένο και κυρωμένο από όλες τις χώρες του κόσμου μέσα σε διεθνείς οργανισμούς, και είμαστε υποχρεωμένοι πλέον να ακολουθούμε αυτές τις αρχές, οι οποίες μας δίνουν και μεγάλα αβαντάζ, μεγάλα πλεονεκτήματα έναντι των διαφόρων θεωριών που υπάρχουν και στην εγκληματολογία, όπως και στο ποινικό δίκαιο, όπως ξέρετε. Κυρία Μαραγκοπούλου, ποια είναι η κατάσταση, κατά τη γνώμη σας, σήμερα αναφορικά με τα ανθρώπινα δικαιώματα τόσο στη χώρα μας όσο και σε διεθνές επίπεδο? Θα σας πω ομά και όπως συνηθίζω και μιλάω. Μέχρι μια ορισμένη εποχή πηγαίναμε πολύ καλά. Διεθνώς πολύ καλά. Μπορώ να σας πω ότι για μένα η κορυφαία στιγμή ήταν το 1993, όταν έγινε η Διεθνής Διάσκεψη της Βιέννης και από αυτήν βγήκε η διακήρυξη της Βιέννης και το πρόγραμμα δράσης για τα δικαιώματα του ανθρώπου. Εκεί είχαμε καταφέρει να περάσουμε συμπληρωματικές και διασαφητικές διατάξεις της παγκόσμιας διακήρυξης της αρχικής, της μεγάλης, της οικουμενικής διακήρυξης δικαιωμάτων του ανθρώπου. Για πολλά θέματα, αλλά πρέπει να σας πω ότι για 3 θέματα είχαμε κάνει αγώνα μεγάλο, τον οποίο κερδίσαμε και πανηγυρίσαμε. Λίγες φορές στη ζωή μου είχα χαρεί τόσο πολύ όσο σε αυτή τη διάσκεψη για τα εξής κατορθώματα που είχαμε, όχι δικά μου, των συνεργαζομένων εκεί, ολίγων διεθνών οργανώσεων. Οι περισσότερες κάνουν νομικίστικα και αυτά. Εμείς κάναμε σκληρό αγώνα. Πρώτον, επιτύχαμε παρά την τρομερή ανίδραση, ιδίως της Αμερικής, να περάσει η σύσταση ολοκλήρου του διάσκεψης για τη σύσταση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου. Τι έγινε εκεί ούτε φαντάζεστε, αν δεν είσαστε να το ζήσετε. Λοιπόν, ένα αυτό. Δεύτερο, βγήκε μια άλλη αρχή, πολύ σπουδαία. Γεννήθηκε θέμα ακριβώς λόγω του ότι σε πολλές χώρες εφαρμόζονται καθαρά σκληρές διατάξεις ποινικές, οι οποίες αντιτίθενται στα ανθρώπινα δικαιώματα. Τι πρέπει να γίνει όταν αυτά είναι traditions, παραδοσιακές αρχές, ας το πούμε, ορισμένων χωρών, οι οποίες έρχονται σε σύγκρουση σαφή με τα δικαιώματα του ανθρώπου? Ποιος πρέπει να υπερισχύει? Και εκεί μάχη μεγάλη. Είμαστε υπέρ να υπερισχύουν τα δικαιώματα του ανθρώπου.